παρακολουθεί το κοινό μια καταπληκτική ομιλία στο TED Talks, επιστρέφουν όλοι στο σπίτι τους και στις δραστηριότητές τους και για κάποιες ώρες η δόνηση τους λέει: είμαι θηρίο, έχω ακράδαντη πίστη στον εαυτό μου, αύριο ξεκινάω γυμναστήριο και δίαιτα, πετάω τη σαβούρα από το ψυγείο ή ξεκινάω τις επαγγελματικές ιδέες που έχω καταχωνιάσει στο ντουλάπι, έτσι τα γνωρίζουμε αυτά. Για κάποιους αυτή η δόνηση μπορεί να κρατήσει παραπάνω από μερικές ώρες, ίσως και λίγες ημέρες. Για την πλειοψηφία όμως αυτή η δόνηση πέφτει κατακόρυφα μετά από λίγο και αρχίζει στο μυαλό να παίζει η κασέτα με τις δικαιολογίες και τα προγράμματα που μας αναχαιτίζουν. Τελικά γνωρίζουμε ότι στην πράξη ένα πολύ μικρό ποσοστό θα βάλει σε εφαρμογή τις αποφάσεις του και ένα ακόμα μικρότερο ποσοστό θα πειθαρχήσει στις νέες δραστηριότητες για μεγάλο χρονικό διάστημα, τόσο ώστε να έχει αποτέλεσμα. Το σημείο που κάνει τη διαφορά είναι το ποιος έχει καταφέρει να διατηρήσει εκείνη την αρχική δόνηση που έφερε τη διέγερση για δράση. Όταν λοιπόν βρισκόμαστε σε πλαίσια στα οποία ανεβαίνει με τέτοιο τρόπο η δόνησή μας, είτε είναι motivational υλικό που παρακολουθούμε ζωντανά, είτε στο YouTube, είτε είναι η απλή αναστροφή με άτομα του γνωστού μας περιβάλλοντος, επιτυχημένα που με κάποιο τρόπο μας εμπνέουν. Για παράδειγμα, οι συνομήλικοι φίλοι που μοιάζει 10 χρόνια μικρότεροι από εμάς, γιατί δεν διαπραγματεύεται τη σωστή διατροφή της και το γυμναστήριο. Ο φορέας που τρομπάρεται είναι αυτός, ο συναισθηματικός, ο φορέας κάμα. Αυτός είναι που το ρουφάει όλο αυτό και διεγείρεται. Δεν είναι η πληροφορία που λαμβάνουμε και επεξεργαζόμαστε στον νοητικό μας φορέα, αλλά ο ενθουσιασμός και το πάθος και όλες οι θετικές ποιότητες, τις οποίες οσμωτικά λαμβάνουμε από τον άλλο άνθρωπο. Ούτε οι εξηγήσεις για το συνεπές πρόγραμμα διατροφής του άλλου, αλλά η δόνηση της πειθαρχίας με την οποία ταυτιζόμαστε για λίγο. Είναι η φλόγα που έχει ο άλλος στο τρίτο τσάκρα που λέει κουνάω και το βουνό, τέτοια δύναμη θέλησης έχει, σε αντίθεση με το δικό μας λίμνασμα. Και το ενεργειακό μας σώμα το διαβάζει αυτό. Ξέρουμε ότι μας εμπνέουν οι άνθρωποι που ξεπερνούν τα όρια τους, όχι τα λόγια τους, οι πράξεις τους, γιατί βλέπουμε τα αποτέλεσματα αυτών. Αντίστοιχα, δεν είναι οι συστάσεις κάποιου για το πώς θα αποκτήσουμε αυτοπεποίθηση και πώς θα κατακτήσουμε τους προσωπικούς μας στόχους, έτσι, δεν είναι εξαιρές οδηγίες, τις οποίες έχουμε ακούσει εκατοντάδες φορές με παρόμοια λόγια, αλλά η δόνηση της αλήθειας που βγάζει το πέμπτο του τσάκρα. Αυτό είναι που μας κινητοποιεί και μας πείθει. Είναι η δόνηση που λέει: είμαι αληθινός, είμαι αυθεντικός, είμαι συνεπής με την αλήθεια μου, γνωρίζω πολύ καλά αυτό που λέω, είμαι φορέας αλήθειας. Αυτό που λέω, αυτό είναι και τέλος. Άρα και εσύ δεν μπορείς παρά να με πιστέψεις. Ένας άνθρωπος αυθεντικός το βγάζει αυτό, φαίνεται, το πιάνουμε. Είναι το μήνυμα πίσω από τις λέξεις, διότι αυτό είναι που μας μένει, όχι οι λέξεις. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο όλοι οι ομιλητές δεν είναι ίδιοι στο επίπεδο στο οποίο έχουν αποτέλεσμα πάνω στους άλλους και την καλύτερη πληροφορία να δίνει κάποιος, αν δεν είναι σε θέση με τις ποιότητες που φέρει να μας διεγείρει, μία που ήρθε, μία που έφυγε και κανείς δεν τον θυμάται πια. Ενώ κάποιος άλλος με την ίδια πληροφορία, ακόμα και λιγότερη και πολύ πιο ευλαβισμένη, έχει τέτοια επίδραση στο ενεργειακό μας σώμα, μας κεντρίζει το ενδιαφέρον, μας παρακινεί προς μια αλλαγή, μας κάνει να δεσμευτούμε προς τον εαυτό μας, να θέλουμε να καλύψουμε νέα πράγματα, να θέλουμε να ξεπεράσουμε τα όρια μας. Το κλειδί είναι να παραμείνει αυτό το επίπεδο δόνησης σταθερό, να μην το αφήσουμε να ξεφουσκώσει αυτό που δημιουργήθηκε, να φροντίσουμε πριν προλάβει να πέσει, να ξεκινήσουμε να το τροφοδοτούμε για να κρατηθεί εκεί. Και εδώ πηγαίνουν όλα αυτά που ξέρουμε, ακούγοντας ομιλίες που μας κινητοποιούν και μας ενθουσιάζουν από άτομα που μας εμπνέουν, κάνοντας ασκήσεις και δραστηριότητες που μας κρατούν σε ικανοποιητική δόνηση, διαβάζοντας βιβλία που μας κινητοποιούν, εμποτίζοντας το μυαλό μας με θετικά μηνύματα και θετικές σκέψεις, ακούγοντας μάντρας, με το να συναστρεφόμαστε ανθρώπους που έχουν ποιότητες τις οποίες θέλουμε να ενσωματώσουμε. Συνολικά θέλουμε το ποσοστό της θετικής ανατροφοδότησης να είναι τόσο μεγάλο ώστε να υπερκαλύπτει, θα έλεγα, το ποσοστό της αρνητικής πληροφορίας που έχουμε μέσα μας και που μας κάνει να κατρακυλάμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν περιμένουμε να φτάσει Σάββατο για να διαβάσουμε το βιβλίο που χρειαζόμαστε, όταν όλη την εβδομάδα έχουμε τσακωθεί με 5-6 και έχουμε θυμώσει, επομένως έχουμε κάνει το ενεργειακό μας σώμα κομμάτια, όταν έχουμε χαλάσει τη δίαιτα 3-4 φορές. Ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Συνέπεια, τακτικότητα, κάθε μέρα και από λίγο. Κανείς δεν ανέβηκε το βουνό σε μια μέρα και δεν πρέπει να σαμποτάρουμε ή και να δικαιολογούμε τον εαυτό μας με τέτοιες σκέψεις. Ναι, αυτός έχει τα καλύτερα υλικά μέσα, αυτός δεν έχει παιδιά και δεν πνίγεται στις υποχρεώσεις όπως εγώ. Βέβαια, υπάρχει και μια μικρή κατηγορία ομιλητών που ανήκουν σε άλλο επίπεδο. Αυτοί σημαδεύουν και το νοητικό φορέα μας, διότι στην περίπτωσή τους το σημάδι που μένει επάνω μας δεν είναι απλή γνώση.
Είναι γνώση μετουσιωμένη πλέον σε σοφία, τους σπόρους της οποίας πάλι είναι εξίσου λίγοι αυτοί που μπορούν να δεχτούν, γιατί κάθε σπόρος χρειάζεται το αντίστοιχο χώμα για να ευδοκιμήσει. Είναι ψυχές οι οποίες ανοίγουν το στόμα τους και διδάσκουν και βγάζουν μαργαριτάρια και δεν χορταίνεις να τους ακούς, και ας λένε τα πιο απλά πράγματα με τα πιο απλά λόγια. Πρόκειται για ανθρώπους που ήδη από προηγούμενες εσαρκώσεις έχουν κατακτήσει υψηλό πνευματικό επίπεδο, έχουν αφομοιώσει τη γνώση της ζωής και φαίνεται αυτό στη γαλήνη που υπάρχει στο βλέμμα τους και στην ενέργεια που διαχέεται στον χώρο οπουδήποτε τους συναντάμε.